πάει συνήθως. Η καρδιά θέλει αυτό που θέλει και δεν δέχεται και διαπραγματεύσεις. Λίγα λεπτά μετά από τις 12, 8 συγκεκριμένα, Galaxy 92, και ξέρετε ότι έχουμε και 50 λεπτά μουσικής χωρίς καμία διακοπή, γιατί ακούμε όλα τα αγαπημένα μας τραγούδια από τις τελευταίες δεκαετίες και το σήμερα. Αλλά το πρώτο τραγούδι για σήμερα, για αυτά τα 50 λεπτά, θα είναι έτσι λίγο κάτι διαφορετικό. Γιατί έχω να σας πω για το Jumping Fish της Κοσμοτέ, όπου για να καταλάβετε, από εκεί μπορούμε να αναδείξουμε και να στηρίξουμε νέους Έλληνες καλλιτέχνες, να εξερευνήσουμε έτσι πολλά μουσικά προφίλ χιλιάδων νέων καλλιτεχνών ή να δημιουργήσουμε το δικό μας, και αυτό για να έχουμε έτσι προσωπικές playlist και να ακούμε ό,τι τραγούδια μας αρέσουν με τη σειρά. Όπως επίσης να βάλουμε υποψηφιότητα ή να αναδείξουμε τον επόμενο καλλιτέχνη του Jumping Fish της Κοσμοτέ. Vinyl Suicide είναι το τραγούδι που θα ακούσουμε, 6:40 AM, έτσι ονομάζεται. Σχηματίστηκαν την άνοιξη του 2009 στην Αθήνα και είναι ένα από τα 3 συγκροτήματα που είναι υποψήφια για Jumping Fish Artist, όπου μπορείτε να τους αναδείξετε φυσικά μπαίνοντας στο www.jumpingfish.gr. Για πάμε να το απολαύσουμε.